Πήρα Dubai Chocolate. Δεν έχω δοκιμάσει ακόμα. Αυτό το φιστίκι σοκ έχει γάλακτος και υγείας. Έχει το crispiness που περίμενα μέσα. Έχει το φιστίκι. Θα ήθελα να δοκιμάσω και τη γάλακτο. Νομίζω κανονικά η Dubai έχει και τα δύο. Ρολάκι με πραλίνα φιστικιού μέσα. Αυτό είναι θετικό. Πουράκι με πραλίνα φιστικιού. Ωραίο, μ' αρέσει γάλακτος. Μελομακάρονο. Φιστίκι. Αρχικά τέλειο μελομακάρονο. Έχει κάποια spices μέσα, τα οποία δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να εντοπίσω, αλλά και φιστίκι μέσα. Ξέρω. Εγώ είμαι υπέρ του σκέτου μελομακάρονου, αλλά αυτό είναι πολύ καλό. Δηλαδή, αν έχεις μια λιγουρίτσα. Α, και πήρα και κάτι άλλο.